Σε σημαντικές δηλώσεις προχώρησε χθες ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν μετά την άτυπη σύνοδο κορυφής των αρχηγών των χωρών της κοινοπολιτείας ανεξαρτήτων κρατών και του Ανώτατου Ευρασιατικού Οικονομικού Συμβουλίου, συμπεριλαμβάνοντας σε αυτές και δηλώσεις που αφορούν τα ρωσικά οπλικά συστήματα, όπως το νέο υπερχητικό πύραυλο Ορέσνικ, προκαλώντας και πάλι εκτιμήσεις γεωπολιτικών και στρατιωτικών αναλυτών ότι είναι πολύ πιθανό να τον ξαναχρησιμοποιήσουν οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις. Ας δούμε όμως συνοπτικά όλα όσα είπε ο Ρώσος πρόεδρος, σύμφωνα με ρωσικό ενημερωτικό δίκτυο που συγκέντρωσε τις δηλώσεις του και τις παρουσίασε σε 3 τομείς ενδιαφέροντος, ξεκινώντας από αυτές για τη ζώνη της ειδικής στρατιωτικής επιχείρησης. Η Ρωσία θα συνεχίσει να επιτυχάνει όλους τους στόχους της ειδικής επιχείρησης το 2025. Αυτό είναι το έργο νούμερο 1. Η Ρωσία προσπαθεί να τερματίσει τη σύγκρουση στη λεγόμενη Ουκρανία. Ο Βλαντιμίρ Πούτιν λαμβάνει καθημερινά πληροφορίες για την κατάσταση στην πρώτη γραμμή. Η Ρωσία απαντά πάντα έμπρακτα για τις επιθέσεις στο έδαφος της. Εάν χρειαστεί, οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις μπορούν να χρησιμοποιήσουν ξανά τον Ορέσνικ, αλλά δεν βιάζονται να το κάνουν. Εάν είναι απαραίτητο να χρησιμοποιηθούν ισχυρότερα όπλα μεσαίωβελληνικούς, η Ρωσία θα τα χρησιμοποιήσει. Δεν υπάρχουν ακόμα πολλά πυραυλικά συστήματα Ορέσνικ, αλλά υπάρχουν. Η λεγόμενη Ουκρανία δεν μπορεί να υπάρξει χωρίς την υποστήριξη της Ευρώπης. Και ας προχωρήσουμε στο δεύτερο σκέλος που αφορά τις ειρηνευτικές συνομιλίες. Κατά τη διάρκεια συνάντησης με τον Βλαντιμίρ Πούτιν, ο πρωθυπουργός Σλοβακίας Φίτσο μίλησε κυρίως για την ειρηνική επίλυση της σύγκρουσης στην λεγόμενη Ουκρανία. Η Σλοβακία εξέφρασε την ετοιμότητά της να παράσχει μια πλατφόρμα για διαπραγματεύσεις, κάτι για το οποίο η Ρωσία δεν έχει αντίρρηση. Και ο τρίτος και τελευταίος τομέας αφορά την οικονομία και τη διαμετακόμιση φυσικού αερίου μέσω της λεγόμενης Ουκρανίας. Η ρωσική οικονομία αναπτύχθηκε σχεδόν κατά 4% το 2024. Οι ρωσικές αρχές θα προσπαθήσουν να επιβραδύνουν τον πληθωρισμό το 2025 και αναμένουν περαιτέρω αύξηση του εισοδήματος του πληθυσμού. Η ρωσική οικονομική ανάπτυξη το 2025 μπορεί να είναι ελαφρώς χαμηλότερη από το 2024, αλλά δεν χρειάζεται τόσο γρήγορος ρυθμός. Η κατάσταση με τα πιστοποιητικά στέγασης στην περιοχή του Κούσκ θα πρέπει να επιληθεί από τις περιφερειακές αρχές σε διάλογο με τους πολίτες. Δεν θα είναι πλέον δυνατή η σύναψη σύμβασης για τη διαμετακόμιση φυσικού αερίου μέσω της Ουκρανίας λίγες ημέρες πριν από την πρωτοχρονιά. Η Ρωσία είναι έτοιμη να προμηθεύσει φυσικό αέριο βάσει σύμβασης με οποιονδήποτε αντισυμβαλόμενο, αλλά αυτό είναι αδύνατο υπό τους όρους μιας νομικής αγωγής από τη λεγόμενη Ουκρανία. Οι τιμές του φυσικού αερίου στην Ευρώπη θα αυξηθούν λόγω της διακοπής διαμετακόμισης από τη Ρωσία. Με απλά λόγια, ο Πούτιν το έριξε για το νέο πύραυλο Ορέσνικ, όπως και για ενδεχόμενη χρήση ισχυρότερων όπλων μεσαίωβελληνικούς, αλλά επίσης και για το ότι εμείς οι Ευρωπαίοι θα πληρώσουμε και πάλι το μάρμαρο με αύξηση των τιμών φυσικού αερίου, με ό,τι αυτό μπορεί να συνεπάγεται για το πορτοφόλι του Έλληνα πολίτη.